Ανδαλουσία Trip, βραδιά 2, δεύτερη. Και σήμερα έχουμε διαφορετική διαμόρφωση εδώ στο πολυμορφικό που έχουμε διαλέξει, εδώ στο 207. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα φανεί. Εδώ έχουμε πάει όλες τις αποσκευές μπροστά, στις πρώτες δύο θέσεις. Επειδή χθες η βραδιά ήταν λίγο παράξενη, δεν βολευόμασταν. Τα πόδια στο ταμπλό, εκεί περαστική κοιτούσαν όλοι. Γίναμε θέαμα της Σεβίλης. Σήμερα άλλη διαμόρφωση, τέρμα μπροστά εδώ πίσω, οι καρέκλες. Έχει αδειάσει από πίσω, ρίξαμε τις θέσεις. Ό,τι υπήρχε στο πορμπαγκάζ πήγε μπροστά, όπως είπα. Και εδώ είναι το Altsandiri News. Και εδώ ο γύφταρος δεν ξέρω αν μου αφήνεται καθόλου. Ο Πασάς. Έλα στο πλάνο. Έλα στην παρέα μας, φαντάρε. Τώρα φανικά. Νάτος. Εδώ την έχουμε καταβρει άσχημα. Έχουμε πάρει το μισό. Δεν ξέρω και τι φαίνεται να πούμε. Εδώ το πορμπαγκάζ. Εδώ. Και έχουμε ξαπλάρει και είμαστε άρχοντες εδώ πέρα. Ζημιά. Ωραία πράγματα. Τι φαίνεται, μια μαυρίλα. Είσαι μαύρος. Τσάραχλας. Χαλάρα. Λοιπόν, δεύτερος ύπνος και είμαστε στο Κάντιθ. Στο νησάκι εδώ πάνω, χαλαρά και ωραία όμορφα. Θα κοιμόμαστε, θα κοιμηθούμε μέχρι το πρωί. Και μετά θα έχουμε και έκπληξη αύριο. Άντε πάλι. Πες μας κάτι. Τι να πω, αν τώρα να κοιμηθούμε. Δεν έχει διάθεση το μανάρι εδώ, είναι κουρασμένο. Οδηγούσε Μια ολόκληρη όλα. με 250 πήγαινε, μάρσαρε, μας σταμάτησε στην αστυνομία. Λοιπόν, κλείνουμε, όνειρα γλυκά. Άντε ξαναπες τώρα, τα όνειρα Σόνιες γλυκά. ντούλτες. Μας άγγιξε. Άντε, καλή νύχτα.